Μια διαχρονική απόδειξη της τουρκικής επεκτατικότητας και της απειλής κατά του ελληνισμού από την Άγκυρα είναι και το θέμα του εθνικού εναερίου χώρου της Ελλάδας. Η Τουρκία διαχρονικά παραβιάζει τον εθνικό εναέριο χώρο μας και δημιουργεί τις λεγόμενες παραβιάσεις του εθνικού εναερίου χώρου που έχουν εκτροχιαστεί τα τελευταία χρόνια. Επειδή έχουμε ένα στατιστικό για το έτος το 2022 που νομίζω είναι σημαντικό, θέλω να αναλύσουμε λίγο την κατάσταση αυτή, τι σημαίνει παραβιάσεις, παραβάσεις, υπερπτήσεις και τι μπορεί να γίνει από εδώ και πέρα. Ξεπέρασαν τις 11.000 παραβιάσεις οι Τούρκοι στο Αιγαίο, στον εθνικό εναέριο χώρο της χώρας μας. Είναι ένα αδιανόητο νούμερο, ένας αριθμός πραγματικά αδιανόητος που υποδηλώνει την έξαρση του τουρκικού σοβινισμού, της τουρκικής επιθετικότητας και σίγουρα στέλνει μηνύματα σε κάποιους εξημών που ενδιαφερόμαστε για το τι συμβαίνει στη χώρα μας και πολιτικά και στρατηγικά αλλά και οικονομικά, θα τα δούμε και αυτά στη συνέχεια του βίντεο, ότι κάτι πρέπει να γίνει, κάτι πρέπει να αλλάξει. Δεν μπορεί να μένει η κατάσταση ως έχει, επειδή νιώθουν ασφαλείς οι κάτοικοι του Μαξίμου και οι βουλευτές. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Η χώρα κινδυνεύει, η κοινωνία κινδυνεύει, δεν είστε εκτός κοινωνίας, κινδυνεύετε κι εσείς. Κάποιοι βέβαια έχουν κάνει τα σχέδιά τους να διαφύγουν στη ΣΥΠΑ και στην Αγγλία σε περίπτωση που γίνει κάτι, αλλά εν πάση περιπτώσει λίγο να μας νοιάζει και η χώρα μας. Τουλάχιστον όσο ζείτε εδώ. Η κατάσταση λοιπόν πράγματι έχει εκτροχιαστεί, έχουν αποθεσινθεί οι Τούρκοι επιτελείς, κατ' εντολήν προφανώς του στρατιωτικο-πολιτικού κατεστημένου της Άγκυρας, του λεγόμενου βαθέους κράτους της Τουρκίας, το στρατοχουντικό κράτος, παρακράτος, βαθικράτος το τουρκικό. Αυτή είναι από πίσω άλλωστε διαχρονικά και είναι πράγματι διαχρονικό το ζήτημα, διαχρονικό το πρόβλημα. Διαχρονικές όλες οι αξιώσεις που εγείρει ανά καιρούς η Άγκυρα εναντίον μας, δεν είναι τίποτα καινούριο. Μάλλον όχι, δεν είναι καινούριο. Χτίζει η μία θεωρία πάνω στην άλλη. Δηλαδή, για παράδειγμα, η θεωρία της γαλάζιας πατρίδας είναι κομμάτι των γκρίζων ζωνών, της κρίσης των νημείων. Οι γκρίζες ζώνες οδήγησαν στο. Σημαίνει, σύμφωνα με την τουρκική ερμηνεία, ότι υπάρχουν νησιά, νησίδες και βραχονησίδες που δεν έχουν αποδοθεί ρητά στην Ελλάδα με κάποια συνθήκη, έτσι λέει η Τουρκία. Άρα, έρχεται και επεξέτεινε τη θεωρία της αυτή η Άγκυρα, λέγοντας ότι εδώ υπάρχει μια τουρκική περιοχή, μια γαλάζια πατρίδα, την οποία θα τη διεκδικήσουμε μέχρι τελευταίας ρανίδος του αίματός μας. Βλέπετε λοιπόν το πώς επεκτείνει σταδιακά τις ρητορικές της και τα στρατηγική της, προφανώς όταν βλέπει απέναντι ένα κατευναστικό, εξονημένο ίσως, ιδίως που έχει σημείτη, πολιτικό προσωπικό, φιλοτουρκικό θα λέγε κανείς, που δεν προασπίζει τα εθνικά μας συμφέροντα. Η Άγκυρα, όπως και κάθε αναθεωρητικό κράτος, ενθαρρύνεται, αποθρασύνεται και κλιμακώνει τις απαιτήσεις και τις αξιώσεις της. Άρα λοιπόν αυτές όλες οι απειλές, αποστρατικοποίηση νησιών, το δίθεν μειονοτικό στη Θράκη που είπαμε δεν είναι, οι άνθρωποι είναι Έλληνες, μουσουλμάνοι, δεν έχει σχέση η Τουρκία με αυτούς, όλα αυτά τα ζητήματα, τα χωρικά ύδατα, το κάζους μπέλι, όλα αυτά τα ζητήματα είναι ουσιαστικά διαχρονικά και επανέρχονται συνέχεια και όσο δεν τα αντιμετωπίζουμε, τα βάζουμε κάτω από το χαλάκι, κανείς δεν θέλει να πετάξει την καυτή πατάτα στον επόμενο από τους πολιτικούς για να μην, είπαμε, ενοχλήσουν την Άγκυρα, μην χάσουν τις θεσούλες τους και τα αξιώματά τους. Αυτό αποθρασύνει την Άγκυρα να κλιμακώνει. Βλέπει ότι έχει να κάνει είτε με πολιτικά ανίκανους είτε με ανθρώπους οι οποίοι βάζουν πάνω απ' όλα το κομματικό προσωπικό συμφέρον παρά το συμφέρον της χώρας τους. Έτσι λοιπόν είναι κομμάτι αυτού, είναι και η παραβίαση του εθνικού εναερίου χώρου μας. Και αξίζει να πούμε καταρχάς να μιλήσουν λίγο οι αριθμοί. 11.000, ξεπεράσαμε μάλλον τις 11.000 για το 22, μπαίνουμε στο 23, ποιος ξέρει πώς. Τι μας περιμένει, ιδίως δεδομένου του τι σημαίνει το 2023. Έχουμε 4 εκλογικές διαδικασίες μπροστά μας, 2 στην Ελλάδα, αν επιτρέψει ο κ. Μητσοτάκης να γίνουν εκλογές, μία στην Τουρκία σίγουρα και μία στην Κύπρο, και είναι και τα 100 χρόνια βέβαια από τη συνθήκη της Λοζάνης που αυτό προκαλεί, ξέρετε, τον τουρκικό σοβινισμό περαιτέρω. Να δούμε τι θα γίνει για να έχουμε μια εικόνα. Το έτος της μεγάλης κρίσης στα ανατολικά, το 2020, κρίσης κατευνασμού, ήταν το μεγάλο έτος του κατευνασμού της Τουρκίας από την κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη,
που βλέπετε η γλώσσα, γιατί ο Κωνσταντίνος και εγκατέβναζε την Τουρκία. Η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη ουσιαστικά επέτρεψε στην Τουρκία να εισβάλλει στην ελληνική υφαλοκρηπίδα και να την παραβιάσει με το Roots Race για μήνες. Ωστόσο, μπορεί να μην βρήκαν αντιστάσει οι Τούρκοι, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα πραγματοποιούσαν και de facto τις απειλές τους στον αέρα. Τότε λοιπόν που είχε κλιμακωθεί η κατάσταση, γύρω στις παραπάνω από 4.500, γύρω στις 4.600 παραβιάσεις μετρήσαμε εκείνο το έτος, το 2020. Σε πιο ήρεμες εποχές, το 2013, αν δεν απατώμε, ήμασταν γύρω στις 500 με 600 παραβιάσεις το έτος εκείνο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι προφανώς μιλάμε για ραγδαία κλιμάκωση, υπερδιπλάσια από την περίοδο του 20. Δεν έχει όριο η τουρκική επιθετικότητα. Πρέπει λίγο να δούμε τι συμβαίνει, τι σημαίνει, τι είναι αυτές οι παραβιάσεις, πώς μπορούμε να τις σταματήσουμε, αν μπορούμε να τις σταματήσουμε. Καταρχάς να δούμε πού γίνονται αυτές οι παραβιάσεις. Διότι μιλάμε για παραβιάσεις του εναερίου χώρου μας, αλλά δεν γίνεται σε όλο το εύρος του εθνικού εναερίου χώρου της Ελλάδος, αλλά συγκεκριμένα από την περιοχή 6 με 10 χωρικά ύδατα. Χωρικά ύδατα τα οποία συμπίπτουν με το εύρος του εθνικού εναερίου χώρου. Συγκεκριμένα, γιατί καταρχάς να πω, γιατί αυτό ίσως δεν είναι λίγο σαφές, ότι η Ελλάδα έχει χωρικά ύδατα στο Αιγαίο 6 ναυτικά μίλια, αν και δικαιούται 12 βάσει διεθνούς δικαίου, έχουμε 6. Διότι αυτό αποφάσισαν οι πολιτικοί μας για μας να έχουμε μικρότερη Ελλάδα, παρόλο που το διεθνές δίκαιο μας δίνει τα διπλάσια. Αλλά το 1931, με προεδρικό διάταγμα τότε, η χώρα επέκτηνε το εύρος του εθνικού εναερίου χώρου στα 10 ναυτικά μίλια και έτσι μέχρι και σήμερα έχουμε το παράδοξο, το ανορθόδοξο διπλό 10 στον αέρα, 6 στη θάλασσα. Γιατί είναι παράδοξο? Διότι το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, η Σύμβαση για το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, προβλέπει και λέει το εξής, αν δεν απατώμε στο άρθρο 2 μάλιστα, ότι τα χωρικά ύδατα ουσιαστικά ανήκουν στην απόλυτη κυριαρχία της χώρας. Δηλαδή είναι σαν να λέμε στεριά, σαν να λέμε γη, είναι εθνική γη τα χωρικά ύδατα και αντιστοιχούν σε αντίστοιχο εύρος εθνικού εναερίου χώρου που είναι ο εθέρας πάνω από τα χωρικά ύδατα. Άρα αν πας στα 12 ναυτικά μίλια χωρικά ύδατα, τότε αυτομάτως όλο αυτό είναι η κυριαρχία σου και ομοίως και ο αέρας πάνω από τα χωρικά ύδατα. Δηλαδή υπάρχει μια ταύτιση αέρα και θάλασσας, αλλά ξεκινάμε από τη θάλασσα. Εδώ ξεκινήσαμε ανορθόδοξα και όχι απλά ξεκινήσαμε ανορθόδοξα, πήγαμε στα 10, ενώ δικαιούμαστε 12 και στον αέρα, και εκεί κουτσουρωμένα τα δίνουν στην Τουρκία, όπου μπορούν δίνουν. Στον αέρα δίνουν, στη θάλασσα δίνουν, στη Θράκη δίνουν, στην Κύπρο δίνουν. Δεν υπάρχει κάτι που να μην να δώσουν. Μεγάλο παζάρι είναι η Βουλή, μεγάλο παζάρι είναι το Μαξίμου, ξεπουλάνε. Το αφεντικό τρελάθηκε. Το αφεντικό είναι ο κάστος Έλληνας πρωθυπουργός. Η πραγματικότητα λοιπόν είναι αυτό το ανορθόδοξο. Ωστόσο, θα υπερασπιστώ την δυνατότητα της χώρας μας να το κάνει, παρόλο που είναι ανορθόδοξο, διότι όποιος δικαιούται 12 ναυτικά μίλια μπορεί να έχει και λιγότερα. Δεν είναι καθόλου παράνομο το γεγονός να έχουμε 10 ναυτικά μίλια στον αέρα, δηλαδή να μετράμε με αυτόν τον τρόπο, διότι μας προσφέρει το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας 12 νερό, θάλασσα και αέρα. Άρα μπορούμε να έχουμε 10, μπορούμε να έχουμε όσα θέλουμε μέχρι 12 ουσιαστικά. Μέχρι να αποφασίσουμε να έχουμε τα 12. Προφανώς, ιδάλλως το κράτος δεν έχει λόγο ύπαρξης, να πάνε σπίτι τους οι άνθρωποι, να σταματήσουμε να τους πληρώνουμε κιόλας. Και δεν χρειάζεται και το κράτος σε μεγάλο βαθμό, με αυτή τη μορφή που έχει. Οι δημόσιες υπηρεσίες αρκούν, δεν χρειαζόμαστε τους πολιτικούς. Άρα η χώρα μας μια χαρά μπορεί και έχει τα 10 ναυτικά μίλια. Βέβαια, δεν είναι μόνο η Τουρκία που δεν μας αναγνωρίζει τα 10 ναυτικά μίλια στον αέρα. Ξαναλέω, είναι λίγο παράδοξο, μιλάμε για ναυτικά μίλια ενώ μιλάμε για αέρα και όχι για μίλια. Είναι άλλη μονάδα το ναυτικό μίλι με το μίλι, διότι ξαναλέω είναι κατά αντιστοιχεία με τα χωρικά ύδατα. Πάντα ο αέρας μετράται με τη θάλασσα. Δεν είναι λοιπόν μόνο η Τουρκία που δεν μας αναγνωρίζει τα 6 έως 10. Είναι και οι υπόλοιπες χώρες, όπως και οι Αμερικανοί που υποτίθεται είναι συμμαχοί μας, ούτε αυτοί μας αναγνωρίζουν από τα 6 έως 10. Ουσιαστικά λένε οι Αμερικανοί ότι όχι, έχετε μόνο 6. Και αυτό νομίζω είναι μια απόδειξη της συμπεριφοράς των ΗΠΑ όσον αφορά τα εθνικά συμφέροντα της Ελλάδος, το ρόλο που παίζουν, που διαδραματίζουν στην περιοχή, το αν ξεπλένουν την τουρκική επιθετικότητα, αν τα βάζουν αν εξισώνουν το θήτη με το θύμα, αν είναι φιλότουρκοι, νομίζω είναι σαφές. Δεν μας αναγνωρίζουν λοιπόν κάτι που μας αναγνωρίζει το διεθνές δίκαιο και που έχουν ίδια τον εαυτό τους. Οι Αμερικανοί επιθυμούν και καλά κάνουν αφού τους το δίνει το διεθνές δίκαιο και έχουν 12,
Αλλά για την Ελλάδα δεν το δίνουν, ούτε το 10, για να μην ενοχληθεί η Τουρκία, γιατί προφανώς είναι φιλότουρκοι και πρέπει να τους καταγγέλουμε ως τέτοιους και όχι να τους θοπεύουμε απλά επειδή είναι Αμερικανοί. Δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Αν είσαι φιλότουρκος, θα σε λέω φιλότουρκο, ό,τι και να κάνεις, όσο ισχυρή χώρα και να είσαι, αλλά η πραγματικότητα δεν αλλάζει. Η αλήθεια λοιπόν είναι ότι οι παραβιάσεις του εθνικού εναερίου χώρου πραγματοποιούνται ουσιαστικά όχι εντός των 6 ναυτικών μιλίων του εθνικού εναερίου χώρου μας, αλλά από τα 6 έως τα 10. Δηλαδή ουσιαστικά η Τουρκία τι κάνει? Ουσιαστικά παραβιάζει τα 6 έως 10 και στέλνει μήνυμα ότι δεν θα πάτε ποτέ στα 12 στον αέρα και ούτε θα πάτε στα 12 από τα 6 που είστε στη θάλασσα. Υπενθυμίζει διαρκώς με αυτές τις 11 και επιπλέον παραβιάσεις του εθνικού εναερίου χώρου μας το 22 ότι δεν θα επιτρέψουμε την επέκταση των χωρικών υδάτων σας ούτε ίντσα, όπως είπε, ούτε μίλι, όπως είπε πρόσφατα και σε μια προκλητική αντιδήλωση ο Ιταμός Ισλαμοφασίστας υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας, ο κ. Τσαβούσογλου. Δηλαδή, ουσιαστικά νομιμοποιούν το casus belli τους με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι κάτι το οποίο κοστίζει οικονομικά και σε εμάς, είπαμε θα τα δούμε αυτά, αλλά είναι κάτι το οποίο προφανώς η Τουρκία το υποστηρίζει για να υποστηρίξει τη στρατηγική της. Αυτό κάνουν τα σοβαρά κράτη. Τα κράτη τα οποία υπηρετούν σε έναν βαθμό και τα εθνικά συμφέροντά τους και δεν είναι μόνο για να τρέφουν την οικογένεια του Πρωθυπουργού, ας πούμε, έχουν και ατζέντα σε στρατηγική και το καθεξής. Αυτό κάνουν. Δηλαδή επενδύουν και είναι κοστοβόρο αυτό να επενθυμίζουν την Ελλάδα και να διατηρούν το status quo, να θέτουν ένα αμφιβόλο και να αμφισβητούν από τα 6 έως 10 του εθνικού εναερίου χώρου μας. Αυτό είναι οι παραβιάσεις. Υπάρχουν 3 διαφορετικές περιπτώσεις. Υπάρχουν οι παραβιάσεις, υπάρχουν οι παραβάσεις και υπάρχουν και οι περιπτήσεις. Ας ξεκινήσω από τις παραβιάσεις. Η πιο ας πούμε λιγότερο διεκδικητική μορφή αυτής της τουρκικής πολιτικής είναι οι παραβάσεις. Δεν είναι λιγότερο επικίνδυνη, ίσως είναι και περισσότερο, αλλά δεν έχει να κάνει με κυριαρχία της χώρας μας αυτή η μορφή της τουρκικής προκλητικότητας. Τι είναι οι παραβάσεις? Είναι κάτι πραγματικά διαφορετικό από τις παραβιάσεις. Να το εξηγήσω. Υπάρχει ο Διεθνής Οργανισμός Πολιτικής Αεροπορίας, ο ICAO, ο International Civil Aviation Organization, όπου ουσιαστικά είναι οργανισμός για τα εμπορικά αεροσκάφη που έχει δώσει στις διάφορες χώρες, περιοχές ευθύνης, το λεγόμενο FIR, να ελέγχουν την εναέρια κυκλοφορία των πολιτικών αεροσκαφών, ξαναλέω. Έτσι ώστε τα εκάστοτε οι πύργοι ελέγχου των αεροδρομίων να μπορούν να κάνουν τη συνεννόηση για να μην έχουν ατυχήματα στον αέρα. Ξέρετε, η εναέρια κυκλοφορία προφανώς πρέπει να ελέγχεται. Αυτό το κάνει ο ICAO, ο Διεθνής Οργανισμός Πολιτικής Αεροπορίας, και έχει δώσει περιοχές ευθύνης στο FIR, το λεγόμενο. Η περιοχή του Αιγαίου, όπως περιμένει κανείς, το Αιγαίο είναι μια ελληνική λίμνη. Χαιρετίσματα στον κύριο Βενιζέλο και στους ομοίους του. Το Αιγαίο προφανώς και έχει το FIR, ανήκει στο FIR Αθηνών η περιοχή αυτή, όπως εύλογα περιμένει κανείς. Η Τουρκία, η οποία, εντάξει, οι άνθρωποι θέλουν να δημιουργήσουν τετελεσμένα οπουδήποτε μπορούν, δεν δέχονται ούτε αυτό για εμπορικούς λόγους. Δεν αναγνωρίζουν το FIR Αθήνας και άρα ουσιαστικά δεν ενημερώνουν την Ελλάδα για πτήσεις που κάνουν εντός του FIR μας. Ξαναλέω, δεν είναι δικό μας μόνο. Είναι ουσιαστικά όλη η ανθρωπότητα έχει βρεθεί κάτω από μια στέγη, το ICAO, και έχει συνεννοηθεί να υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός των περιοχών, έτσι ώστε να ξέρουμε ποιος ενημερώνει, πού πρέπει να ενημερώσεις, ποιος ελέγχει τι, για να μην υπάρχουν ατυχήματα. Γι' αυτό και είναι επικίνδυνη η πολιτική της Άγκυρας. Αλλά επειδή δεν θέλει να ελέγχεται ούτε για τα εμπορικά σκάφη ο χώρος του Αιγαίου από την Αθήνα, να καταλάβετε πόσο πολύ διεκδικούν και μας κρατάνε σε λίθαργο οι Έλληνες πολιτικοί μας που δεν μας τα λένε αυτά, γιατί προφανώς και αυτοί είναι στο παιχνίδι του εξευμενισμού της Τουρκίας, αν δεν είναι κάτι χειρότερο. Πού έχουν φτάσει λοιπόν? Δεν θέλουν να ελέγχεται το Αιγαίο ούτε των εμπορικών αεροσκαφών από το FIA της Αθήνας και ουσιαστικά προχωρούν σε παραβάσεις, γι' αυτό κάνουμε διαχωρισμό παραβάσεις και παραβιάσεις, δίχως να δηλώνουν, εισέρχονται στο FIA Αθηνών και δεν ενημερώνουν και υποκαλούν κίνδυνο για όλη την... για όλο τις κοινωνίες που υπάρχουν στην περιοχή, τις αεροπορικές εταιριών, επιβατών και το καθεξής. Όχι μόνο αυτό, στο παρελθόν είχαν δεσμεύσει και περιοχές με επικίνδυνο τρόπο, με νότα προς αεροναυτιλωμένους, ουσιαστικά κλειδώνοντας εκτός εμπορικών διάβλων
για τα αεροσκάφη πολλά σημεία του Αιγαίου οι Τούρκοι, το οποίο είναι ένα μεγάλο θέμα, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι επικίνδυνο το παιχνίδι του και είναι και κοστοβόρο, διότι δημιουργεί και προβλήματα στον τουρισμό. Ουσιαστικά το οποίο το χρεωνόμαστε και εμείς, και οι ίδιοι, αλλά και εμείς, αλλά με δική τους πετιότητα, για να δημιουργήσουν τετελεσμένα, ξαναλέω, να μην θέτουν σε αμφισβήτηση τον έλεγχό μας του Αιγαίου. Άρα είπαμε, παραβάσεις είναι για τα εμπορικά αεροσκάφη που πρέπει να ενημερώνουν οι Τούρκοι, αλλά δεν το κάνουν, το FIR Αθηνών, τους πύργους ελέγχου της Ελλάδος, βάση του ICAO, και οι παραβιάσεις είναι άλλο πράγμα τελείως. Είναι η παραβίαση του εθνικού εναερίου χώρου μας, ξαναλέω, κατά βάση από τα 6 έως 10, αν και έχουν κάνει και παραβιάσεις και μέσα στα 6, και εκεί ήταν κλιμάκωση, και εκεί πάλι δεν άνοιξε μύτη. Οι πολιτικοί μας χαριεντίζονται, χαμογελούν, ξέρετε, είναι καλοί για τις φωτογραφίες και τα τσιτάτα. Υπάρχει και ένα τρίτο που είναι το χειρότερο και το οποίο είναι σχετικά πρόσφατο, και είναι οι λεγόμενες υπερπτήσεις. Τι σημαίνει υπερπτήσεις? Όταν ένα τουρκικό πολεμικό αεροσκάφος ή πλέον έχουμε και τα UAV, τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, τα drones δηλαδή, περάσουν πάνω, πραγματοποιήσουν υπερπτήσεις πάνω από ένα νησί μας. Δηλαδή οι άνθρωποι, οι Έλληνες κάτοικοι της ΚΟ ή της Ρόδου, βλέπουν τουρκικά αεροσκάφη να περνάνε από πάνω τους. Αυτό προφανώς και είναι όχι απλά εντός των 6 ναυτικών μιλίων που υποτίθεται οι Τούρκοι μας αναγνωρίζουν, αλλά είναι σαφή παραβίαση. Είναι σαν να πετάνε τουρκικά αεροσκάφη πάνω από την Ακρόπολη. Δεν έχει καμία διαφορά. Δεν τους νοιάζει στην Αθήνα. Μόνο που τους νοιάζει η οικογένειά τους, τα σπίτια τους στο Λονδίνο, να σπουδάζουν στο εξωτερικό τα παιδιά για να μπορούν να διαφύγουν και αυτοί άμα γίνει κρίση, όλοι μίσταρνοι, και να μην γίνεται τίποτα. Δεν μας νοιάζει αν έχει γεμίσει η Ρόδος και η Κos από πολεμικά αεροσκάφη της Τουρκίας ή drones. Δεν άνοιξε μύτη. Γι' αυτό και λέμε ότι το ελληνικό πολιτικό προσωπικό είναι εξονημένο και είναι και αυτό άνοσο το πολιτικό μας σύστημα. Αυτές λοιπόν είναι υπερπτήσεις. Άρα είπαμε παραβάσεις, παραβιάσεις, υπερπτήσεις. Τι να πει κανείς για το πόσο επικίνδυνο και στρατοκρατικό, εμπειριαλιστικό είναι το καθεστώς της Άγκυρας διαχρονικά, και τι να πει κανείς, όπως είπα, για το ελληνικό πολιτικό προσωπικό. Θέλω λίγο να σταθώ σε δύο περιστατικά, τα οποία τα αναλύω ειδικότερα στο βιβλίο μου «Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο» από τις εκδόσεις Συνφογνώμων, που μιλάω για τις τρεις κρίσεις, τις πρόσφατες τρεις κρίσεις ελληνοτουρκικά, τις μεγάλες, το 1976 την κρίση του Χώρα, του 87 την κρίση του Μάρτη με το Σισμίκ και του 1995-96 την κρίση των Ιμίων. Θέλω λίγο να πω για την πρώτη κρίση, για την κρίση του Χώρα. Νομίζω θα σας ενδιαφέρει το εξής, ότι το Μάρτιο του 1975, λίγο πριν, είχε προηγηθεί μια άλλη κρίση πιο μικρή του Τσανταρλί, ενός άλλου πλοίου, και αυτή είναι στο βιβλίο. Είχε προηγηθεί προφανώς η διπλή παράνομη εισβολή της Κύπρου από τους Τούρκους φασίστες. Και πριν λοιπόν το 1976, πριν του Χώρα, το Μάρτιο του 1975, οι Τούρκοι τι κάνανε? Έθεσαν πρώτη φορά εκτός Ελλάδος ελληνικό νησί, εκτός ελληνικής κυριαρχίας, όσο διανοητό και να ακούγεται. Τι κάνανε? Είπανε ότι θα διεξάγουν άσκηση σε σημείο 8 ναυτικών μιλίων από τη Λέσβο. Θα κάνουν στρατιωτική άσκηση, στρατιωτικά γυμνάσια σε σημείο 8 ναυτικών μιλίων από τη Λέσβο και εναέρια άσκηση. Προσέξτε τώρα. Επειδή 8 ναυτικά μίλια στη Λέσβο, από τη δυτική πλευρά της Λέσβου, γιατί τα χωρικά ύδατα και ο εθνικός εναέριος χώρος είναι γύρω από την Ελλάδα, δεν είναι μόνο προς Ανατολάς προφανώς. Άρα προς δυτικά, προς τη Λέσβο, δεν μπορούσε ουσιαστικά, είχαν δεσμεύσει αυτή την περιοχή. Ακούστε τα διανόητα που κάνανε. Είχαν δεσμεύσει την περιοχή, τα ύδατα και τον εθέρα 8 ναυτικά μίλια δυτικά της Λέσβου, και δεν μπορούσαν να πάνε ούτε εμπορικά πλοία της γραμμής να προμηθεύσουν το νησί με καύσιμα, με τρόφιμα, με φάρμακα. Το διανοείστε? Αυτό έγινε τον Μάρτιο του 1975. Επειδή πραγματικά είχε θέσει ουσιαστικά η Τουρκία με αυτή την άσκηση την Ελλάδα τη Λέσβο εκτός Ελλάδος, είχε αποκόψει ελληνικό νησί με μια ανακοίνωσή της για άσκηση. Για 4 ώρες θα διαρκούσε αυτή η άσκηση. Τι κάνανε? Τι έκανε η κυβέρνηση Κωνσταντίνου Καραμαλή, εθνάρχη? Το λέω και γελάω, κλαίω, κλαυσίγελος προκαλεί η λέξη αυτή, και πραγματικά δεν ντρέπονται, όσοι τολμούν ακόμα και δεν έχουν αποδομήσει αυτόν τον άνθρωπο. Για να το αντιμετωπίσουμε αυτό και στη διεθνή κοινή γνώμη κτλ.,
αποφάσισε η κυβέρνηση Καραμαλή, Αβέρο, Βράλης, ξέρετε, όλοι ο ίδιος Συρφετός, να παραχωρήσουν άδεια στην Τουρκία, να διεξάγουν πράγματι την άσκηση στη Λέσβο αυτή, την άσκηση εντός των χωρικών υδάτων της Λέσβου, αρκεί να μην προκαλείται παρενόχληση στη θαλάσσια και νερά κυκλοφορία στο νησί. Δηλαδή, τι τους είπαμε, ότι για να μην μας αποκόψετε τη Λέσβο από την Ελλάδα για να μπορούμε να προμηθεύουμε, θα την κάνετε, αλλά να μας αφήσετε να πηγαίνουμε φάρμακα στο νησί. Συνειδητοποιείτε. Αυτό ούτε ηττημένο σε πόλεμο δεν το κάνεις. Πόσο ξεφτύλα πια. Μάρτης του 1975, αναλυτικά στο βιβλίο, για να καταλάβετε πόσο ξεφτυλισμένη είναι το πολιτικό σύστημα. Κοιτάξτε το χειρότερο. Τελικά η Τουρκία δεν την έκανε την άσκηση. Την ακύρωσε αφού έλαβε την άδεια. Γιατί σου λέει, ξεφτυλίστηκαν, αμφισβήτησα το καθεστώς του Αιγαίου, το έθεσαν ένα αμφιβόλο στην παγκόσμια διεθνή κοινότητα, το είδε αυτό το πράγμα, ότι οι Έλληνες μου είπανε, ξεφτυλίστηκαν και είπανε, εντάξει, τη δεσμεύουμε, σας τη δίνουμε την περιοχή, αλλά τουλάχιστον να μας αφήνετε να πηγαίνουμε τρόφιμα στα νησιά μας. Πήραν αυτό που θέλανε, αλλά σου λέει, γιατί να κάνουμε το οικονομικό κόστος, είναι κοστοβόρο η άσκηση, δεν την κάνουμε. Την ακυρώσαν, αφού πήραν την άδεια από εμάς. Δηλαδή πήραν αυτό που θέλανε και τελικά ούτε λεφτά δεν δώσανε. Δεν χάσαν λεφτά για την άσκηση. Δηλαδή πόσο ξεφτυλίστηκε το πολιτικό σύστημα της χώρας μας. Για να καταλάβετε το επίπεδο της ξεφτύλας. Τους δώσαμε αυτό που θέλανε να μαχητεί και τελικά ούτε το κάνανε. Τους λέει, το πήραμε πολιτικά, διπλωματικά, το κερδίσαμε. Δημιουργήσαμε τελεσμένο. Δεν θα κάνουμε και την άσκηση να χάσουμε και λεφτά. Για να καταλάβετε επίπεδο. Αν και βέβαια μετά το κάνανε άσκηση πραγματικά. Το 2 με 5 Ιουνίου του 1976 κάνανε τέτοια άσκηση. Πληρώσαμε πάλι άδεια εμείς, πάλι πριν την κρίση. Τον Αύγουστο έγινε η κρίση, 2 μήνες πριν, για να δείτε τι σημαίνει κατευνασμός. Τους δώσαμε πάλι άδεια και κάνανε τέτοια άσκηση εντός των χωρικών υδάτων μας. Και ουσιαστικά είχαν θέσει τα νησιά εκτός Ελλάδος με την άδεια να μπορούμε να επικοινωνούμε μαζί τους από τη στιγμή που τους δίνουμε την άδεια εμείς. Και μετά, βέβαια, επειδή προσπαθούμε να τους εξευμενήσουμε, δεν εξευμενείται το θηρίο, όπως δεν εξευμενείται ο Χίτλερ, έτσι δεν εξευμενείται και ο Ερντογάν, η Τουρκία, που η Τουρκία είναι ο πρώτος διδάξας. Η Τουρκία ουσιαστικά δεν κατευνάστηκε, ενθαρρύνθηκε και μετά από τον Ιούνιο, τον Αύγουστο έκανε την κρίση του χώρα, η οποία είναι αναλυτικά στο βιβλίο. Αυτό είναι ένα περιστατικό για να καταλάβετε. Το δεύτερο περιστατικό που επίσης καλύπτεται στο βιβλίο και είναι σημαντικό επίσης, είναι ότι το αδιανόητο των υπερπτήσεων, που είναι πραγματικά κάτι, δεν μπορεί να το χωρέσει νους ανθρώπων που ασχολούνται με τις διεθνείς σχέσεις και το διεθνές δίκαιο, είναι άκρος παραβατικό και παράνομο, υπεραλιστικό, πειρατική συμπεριφορά την έλεγε κανείς, πολεμική πράξη, όχι ίσως, είναι πολεμική πράξη. Τι συνέβη μετά το ανακοινωθέν του Νταβός, μετά τη δεύτερη κρίση που αναλύει το βιβλίο, την κρίση του Μάρτιο του 1987, όπου με το Σισμίκ, το χώρα ήταν πάλι, αλλά είχε μετονομαστεί. Το 1988, μετά την κρίση, συναντήθηκαν οι δύο ηγέτες, ο Ζαλ και Παπανδρέου, στον Νταβός για συνομιλίες. Και εκεί υπήρξε ένα πονίδιστο κείμενο μια συμφωνίας που ουσιαστικά δώσαμε πολλά στην Τουρκία και εκεί, αναλυτικότερα στο βιβλίο για να μην μεγαλώσει το βίντεο. Αλλά αξίζει να πω ότι την επομένη του ανακοινωθέντος του Νταβός, που ουσιαστικά η χώρα πάλι, η Ελλάδα, ο Ανδρέας Παπανδρέου, επιχείρησε να κατευνάσει την Τουρκία, να δώσει, δίνουν. Δεν εξευμενίστηκε η Τουρκία, δεν επήλθε κορεσμός των απαιτήσεών της, εν αντιθέσει επήλθε κλιμάκωση. Κι όμως πράγματι, κλιμάκωση, και είδαμε όχι μόνο να κλιμακώνουν σε παραβιάσεις του ενεργού χώρου μας, ξαναλέω, την επόμενη μέρα του ανακοινωθέντος του Νταβός, αλλά τότε ξεκίνησαν και υπερπτήσεις, που τώρα έχουν γίνει ψωμοτήρια για τους Τούρκους. Δηλαδή, πολλαπλασίασαν τις παραβιάσεις τους και ξεκίνησαν και τις περιπτώσεις. Τότε ξεκίνησαν μετά τον Νταβός. Για να καταλάβετε τι σημαίνει πολιτική κατευνασμού. Που την κάνει η κυβέρνηση Μητσοτάκη, την έχει ψωμοτήρι. Ασχέτως του τι λένε. Κατευνασμός ήταν όλα. Η επέκταση των χωρικών υδάτων στα 12 ναυτικά μίλια στο Ιόνιο. Η συμφωνία με την Αίγυπτο. Η συμφωνία με την Ιταλία. Όλα αυτά είναι κατευνασμός της Τουρκίας. Αυτό είναι. Πού οδηγεί ο κατευνασμός? Την επόμενη μέρα της συμφωνίας στον Νταβός, ξαναλέω, ξεκίνησαν οι υπερπτήσεις, πολλαπλασίασαν τις παραβιάσεις εναντίον μας και τις παραβάσεις, και πλέον δεν δεχόντουσαν καν για κάποιο διάστημα να τις παραλάβουν τα παράπονα τις διαδρυματικές διακοινώσεις ή τα παράπονα του Έλληνα πρέσβη, του τουρκικού επέξ, δεν δεχόντουσαν καν να τα παραλάβουν. Δηλαδή σου λένε εμείς θα κάνουμε ό,τι θέλουμε, όχι απλά δεν απαντούσαν σε αυτά, δεν δεχόντουσαν να μας δουν σχετικά με αυτό. Τι θέλετε να μας πείτε? Όχι, δεν υπάρχει καμία παραβίαση, δεν παραλαμβάνουμε καν τις διαμαρτυρίες σας. Αυτό έγινε μετά τον κατευνασμό, για να καταλάβουμε τι σημαίνει κατευνασμός. Πάμε λίγο τώρα πάλι στο σήμερα και θέλω να πω το οικονομικό κομμάτι, διότι και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ιδίως εν μέσω ενεργειακής κρίσης. Λοιπόν, υπολογίζεται ότι 10.000 ευρώ
κοστίζει μία ώρα πτήσης για ένα F-16, για ένα Mirage που σηκώνεται για να αναχαιτήσει ένα τουρκικό επιθετικό πολεμικό αεροσκάφος, ή ακόμα και για να πραγματοποιήσουν αναγνώριση οι άνθρωποι των drones, των μη επανδρομένων. Πάλι γράφουμε εργατοώρες, 10.000 ευρώ την ώρα πτήσης. Αυτός είναι ο υπολογισμός εν έτη 2022. Και ξαναλέω, αυτό θα αλλάξει. Διότι τα καύσιμα θα αυξηθούν. Υπάρχει ενεργειακή κρίση που θα χειροτερέψει. Δεν διακρίνεται μείωση των καυσίμων. Άρα μιλάμε ότι δεν είναι αυτό που μας παρουσιάζουν, δεν τρέχει τίποτα, και που δεν είναι μόνο αυτό. Θα καταλήξω τι τρέχει με τους ανθρώπους που σκοτώνονται, για αυτούς και αν δεν νοιάζονται, γιατί τους θεωρούν φασίστες κτλ. Τους αξιωματικούς και τους στρατιωτικούς, τους πιλότους μας κτλ. Η πολιτική μας είναι και οικονομικό το κόστος. Δηλαδή διατηρούν μια κατάσταση νοσηρή, δεν σταματούν την Τουρκία με αυτό το οποίο κάνει, και πληρώνουμε εμείς από την τσέπη μας την κατάσταση αυτή. 10.000 ευρώ η ώρα πτήσης. Για να μπορεί ο κ. Μητσοτάκης να χαμογελάει και να το παίζει ηγέτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από πού και ως πού? Δώστε τα από την τσέπη σας. Που τα έχετε, δώστε τα από την τσέπη σας. Γιατί να τα δίνουμε εμείς? Εμείς σας πληρώνουμε. Πληρώνουμε γιατί? Να μας καταστρέφετε οικονομικά? Και πάμε τώρα στο μείζον. Τι γίνεται με τους ανθρώπους που χάνουν τις ζωές τους? Δεν θα μιλήσω για το προσωπικό που καταπονείται, που είναι συνέχεια. Υπάρχει ένας ακήρυκτος πόλεμος στο Αιγαίο. Και λέω ακήρυκτος επειδή δεν τολμάει η Ελλάδα να το πει. Δεν τολμούν γιατί θα πρέπει να κάνουν κάτι, ενώ αυτό που θέλουν είναι να στέξουν να πληρώνονται. Υπάρχει ένας ακήρυκτος πόλεμος στο Αιγαίο. Το casus belli δεν είναι ουσιαστικά μια κατάσταση που έχει οδηγήσει σε ένα ακήρυκτο πόλεμο. Όλες αυτές οι μάχες που διεξάγονται, που κατανικούν οι Έλληνες πιλότοι τους Τούρκους, είναι μια τεράστια νίκη, ενώ σε πόλεμο. Παρόλο που τους θεωρούν φασίστες, ξαναλέω, αυτή είναι η αντίδραση που έχουν. Αυτή είναι η προσέγγιση που έχει το πολιτικό σύστημα στους πιλότους μας, που κρατάνε τους Τούρκους να μην κάνουν υπερπτήσεις και στην Ακρόπολη. Που εκεί θα φτάσουμε. Εκεί θα φτάσουμε να κάνουν υπερπτήσεις πάνω από τον Παρθενώνα και να βλέπουμε τα τουρκικά χρώματα να περνάνε και εμείς τα χαμογελάμε από κάτω, όπως χαμογελάνε οι χρήσιμοι λύθοι στο κοινοβούλιο. Επειδή λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά φιλούν τα σύνορά μας, όλο το Αιγαίο μας με αυτές τις πτήσεις τους, υπάρχουν και ατυχήματα. Και δεν με ενδιαφέρει τα τουρκικά ατυχήματα, όχι επειδή δεν είναι άνθρωποι κι αυτοί, αλλά επειδή αυτοί είναι επιτιθέμενοι. Αυτό προκαλούν. Σηκώνονται, πάνε, κατατάσσονται σε ένα στρατό που είναι επιθετικός και υπερελιστικός. Ο δικός μας είναι αμυντικός. Εμείς σηκωνόμαστε για να περασπιστούμε τα νησιά μας. Και υπάρχουν ατυχήματα, χάνονται ζωές ανθρώπινες και Ελλήνων, για τους οποίους οι πολιτικοί, οι πρώτοι, σαν μαριονέτες, σαν άρκηση που είναι, τρέχουν στα κανάλια και βγαίνουν φωτογραφίες με τα θύματα, θα σας βοηθήσουμε, θα εθίσουμε τα παιδιά και κουραφέξαλα, που είστε μόνο για φωτογραφίες προσκυνημένοι, τουρκοπροσκυνημένοι, μόνο για φωτογραφίες είστε αυτούς τους ανθρώπους, πραγματικά τους μισείτε και τους θεωρείτε φασίστες, και το ξέρω από περιπτώσεις που έχω μιλήσει με βουλευτές του πολιτικού συστήματος. Είναι μόνο για φωτογραφίες αυτά τα θύματα, ενώ κανονικά θα έπρεπε να κυνηγήσουν την Τουρκία. Θα έπρεπε να κυνηγήσουν την Τουρκία για το casus belli, που είναι παράνομο βάσει του καταστατικού χάρτη του ΟΗΕ. Θα πρέπει να κυνηγήσουν την Τουρκία για τον ακήρυκτο πόλεμο και τα θύματα που έχει προκαλέσει το Αιγαίο, να αποζημιώσει πλήρως τη χώρα μας και τις οικογένειες των θυμάτων, για να υπάρχει δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη δεν είναι να έρθει ο Πρωθυπουργός και να κλάψει τα κροκοδίλια δάκρυά του στην κηδεία. Δεν σε θέλουμε κιόλας. Δεν σε θέλουμε, δεν είσαι και δικός μας, δεν εκπροσωπείς τη χώρα. Είσαι πρόβλημα, είσαι δοτός, είσαι και αυτοάνωσο. Δεν σε θέλουμε. Θέλουμε ένα κράτος να διεκδικήσει από την Τουρκία τις αποζημιώσεις για αυτά τα θύματα και αυτόν τον πόλεμο που έχει κηρύξει. Αυτό θέλουμε. Αυτό πρέπει να γίνει για να σταματήσει αυτό το πράγμα. Να θρηνούμε θύματα από ατυχήματα ή και από επίθεση τουρκική στο Αιγαίο. Είναι ήρωες που τους κάνετε μάρτυρες με δικές σας ευθύνες και πετιότητα, που δεν σταματάτε τους Τούρκους με αίτημα για δίωξη, ακόμα και ασφαλιστικά μέτρα. Πηγαίνετε στη Χάγη. Σταματήστε να είστε μίσθαρνοι και άνθρωποι των Τούρκων μες στη χώρα. Σταματήστε το. Προωθήστε τα συμφέροντα του ελληνισμού. Πεθαίνουν άνθρωποι. Αυτό που κάνει η Τουρκία είναι επικίνδυνο από πάνω μέχρι κάτω στο Αιγαίο. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Πραγματικά με βλέπετε. Συγγνώμη. Σε κάθε βίντεο βγαίνω από τα ρούχα μου κάποιες φορές, αλλά κάπου καταλήγω ότι κάτι πρέπει να γίνει. Διότι προσπαθώ να φέρνω προτάσεις σε κάθε βίντεο. Δεν μπορώ να δείχνω μόνο το πρόβλημα. Πάντα φέρνω προτάσεις. Και όλες αυτές τις προτάσεις, το ελληνικό πολιτικό προσωπικό που τις μεταφέρω σε κάποιους ανθρώπους, σφυρίζουν αδιάφορα. Δεν γίνονται αυτά. Εμείς δεν είμαστε εδώ για αυτά. Γιατί είστε για να τα παίρνετε? Γιατί είστε? Ποιος σας χρειάζεται? Έγραψε ένας φίλος στο κανάλι ότι θα υπάρχει κενό εξουσίας μεταξύ δύο εκλογές και θα υπάρχει κυβερνησία. Ποια κυβερνησία, ρε παιδιά? Ποιος χρειάζεται τους πολιτικούς? Μην τρελαθούμε. Το δημόσιο τους χρειάζεται? Οι δημόσιες υπηρεσίες? Οι ανεξάρτητες αρχές? Ο στρατός? Κανείς δεν τους χρειάζεται. Θα το πει, αυτή είναι παράσιτα. Είναι παράσιτα.
Τι τα κάνεις, τα κες. Παράσιτα είναι. Είναι υπουργοί με μεγάλο τέτοιο, φαίνεται, τους βάζουν στις ειδήσεις. Παράσιτα είναι. Με οφίτσια και ξέρω εγώ, με πρωθυπουργός. Παράσιτα. Δίναν άδειες στους Τούρκους να κάνουν ασκήσεις δυτικά της Λέσβου. Τι να λέμε το, έξω από το νησί. Τους βλέπαν οι κάτοικοι. Τι να πούμε άλλο. Αυτός είναι ο εθνάρχης. Τι να πω. Έχουν κατευνάσει όλοι. Σιμίτης, Παπανδρέου, Μητσοτάκης και άλλοι έχουν κλιμακώσει όπως μπορούν παραβιάσεις πλέον υπερπτήσεις. Πού θα φτάσει αυτό. Πώς πρέπει να θρηνήσουμε ακόμα για να αντιδράσουμε υπέρ των συμφερόντων μας. Ποιανού τα συμφέροντα εκφράζει το Ελληνικό Κοινοβούλιο και το Μαξίμου. Γιατί δεν βάζουν ταμπέλα, γιατί δεν βάζουν μια τεράστια τουρκική σημαία. Τα βάλτε τώρα, για να ξέρουμε τουλάχιστον να ξέρουμε ότι είστε αντίπαλός μας. Δηλαδή, εμείς το ξέρουμε, το ξέρουν όλοι, για να σας κατανικήσουμε πολιτικά, για να σας βγάλουμε την πολιτική ζωή της χώρας. Δεν θέλω να. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η πραγματικότητα δυστυχώς. Να δούμε τι θα γίνει το 2023. Νομίζω ότι λίγο τουλάχιστον να καταλάβουμε τις έννοιες παραβάσεις, παραβιάσεις, υπερπτήσεις, αλλά και το ιστορικό και το τι γίνεται τώρα και το πόσο κοστοβόρο είναι, πού θα φτάσει αυτή η κατάσταση, πόσο επικίνδυνη είναι και πώς πραγματικά πρέπει να αντιδράσουμε, να καταγγέλουμε την Τουρκία για αυτό το θέμα και όχι απλά να στέλνουμε ανθρώπους στο θάνατό τους, που αυτό κάνουν οι πολιτικοί και δεν υδρώνουν κιόλας. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like. Πατήστε εγγραφή στο κανάλι και το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα επόμενα βίντεο που ανεβάζουμε. Σε κάθε περίπτωση σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Η κλιμάκωση της Τουρκίας, ξαναλέω, είπα το 1931 ουσιαστικά επεκτείναμε στα 10 ναυτικά μίλια τον εθνικό εναέριο χώρο μας. Το 1975-76 ξεκίνησαν οι τουρκικές απειλές, η κλιμάκωσή τους πάνω από το Αιγαίο, μετά δηλαδή την εισβολή στην Κύπρο. Αυτή είναι η περίοδος που εκεί μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα γιατί ξεκίνησε αυτή η επιθετική πολιτική της Τουρκίας και γι' αυτό έχει επικεντρωθεί το βιβλίο μου σε αυτήν την περίοδο. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να εξετάσουμε την ιστορία, να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει, ποιος είναι ο διακαής πόθος της Άγκυρας, πώς κινείται συντεταγμένα, ουσιαστικά να θέσει εκτός ελληνισμού το Αιγαίο και τον εναέριο χώρο του αλλά και τα υδατά του. Πρέπει πραγματικά να μιλήσουμε για αυτά τα θέματα, οι πολιτικοί να μιλήσουν για αυτά τα θέματα. Δεν είναι μόνο αυτό στην ατζέντα μας κατά των Τούρκων, είναι πάρα πολλά θέματα. Είναι η γενοκτονία των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, δηλαδή Πόντου, και της υπόλοιπης Μικράς Ασίας και της Ανατολικής Θράκης. Είναι τα θέματα, τα εγκλήματα των Ελλήνων κατά των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης, Σύμβρου και Τενέδου. Είναι τα παράνομα νησιά που κατέχει η Τουρκία στη Μικρασιατική ακτή. Είναι πολύ μεγάλη βεντάλια των ζητημάτων που πρέπει να θίξουμε κατά της Τουρκίας για να υπάρξει δικαιοσύνη και ειρήνη στην περιοχή. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεν ενδιαφέρει το ελληνικό πολιτικό σύστημα ούτε για δικαιοσύνη, ούτε για ειρήνη στην περιοχή, ούτε το ελάχιστο να προωθήσει τα ελληνικά συμφέροντα. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Και αν δεν αλλάξει από το ισχύον πολιτικό σύστημα, από το εφιστάμενο, τότε να φτιάξουμε ένα νέο πολιτικό σύστημα που να είναι υπέρ της δημοκρατίας, της ειρήνης και της δικαιοσύνης.